Για πες μου τι γίνεται με τον Νότι Σφακιανάκη. Έχεις μιλήσει καθόλου μαζί του? Όχι. Δυστυχώς. Προσπάθησες? Προσπαθήσαμε αρκετές φορές, πριν χρόνια βέβαια. Αλλά ο Νότης κάνει ένα πράγμα. Αλλάζει συνέχεια τηλέφωνα, από ό,τι ξέρω. Αλλάζει τακτικά τα τηλέφωνά του. Δεν τον βρίσκουν εύκολα. Έχει αποφασίσει να φύγει από όλα και έχει φύγει πραγματικά. Και δεν πιστεύω ότι θα γυρίσει κιόλας. Μάλιστα, κάποιοι δημοσιογράφοι μου είχαν πει ότι ίσως και από τις τελευταίες δουλειές του, αν μπορεί και η τελευταία του, ήταν το ντουέτο που έκανα μαζί του, το έχει να κάνει. Χρόνια έχεις να επικοινωνήσεις μαζί του? Νομίζω μετά το παιχνίδι, που τότε. Είχε μιλήσει αυτός μαζί σου, είχατε έρθει σε Είχαμε επαφή? βρεθεί, είχαμε βρεθεί γιατί δουλέψαμε μαζί στη Θεσσαλονίκη, Σφακιανάκης Πρεγκυζίνα, και μετά χαθήκαμε. Ναι. Και μετά δεν ξαναδούμε. Δηλαδή μετά έρθει η καραντίνα. Και η καραντίνα και μετά νομίζω ήταν που δεν τον ξαναείδε κανείς. Ήταν από τις καλύτερες συνεργασίες που έχω κάνει και οι πιο ανώδυνες, μπορώ να σου πω. Και όσο περίεργος και αν ήταν από ό,τι λένε, δεν το είδα καθόλου από αυτό. Είχατε κάνει ποτέ συζήτηση περί πίστης? Ναι, και κάνει. πόσο ήταν αυστηρός? Ο Νότης πάντα σε όλα είναι αυστηρός. Ό,τι γνώμη έχει είναι απόλυτος. Αλλά στο αιτιολογεί, έχει τα δικά του, πιστεύω, τη δική του οπτική γωνία και καταλήξαμε στο ότι ωραία, πιστεύεις το που πιστεύεις, εγώ πιστεύω αυτό που πιστεύω. Ψεύγω με αυτό που πιστεύεις, σε βάζω αυτό που πιστεύω. Πρέπει να πατήσεις γερά μέσα στα βράχια και στα κρύα.